Sonic, βρήκες την οικογένειά σου. Ακολουθήστε με! Και ξέρω πως δεν ήταν εύκολο. Αλλά δεν άλλαξες καθόλου. Εδώ. Ναι, στα πνευμόνια μου. Στην καρδιά σου. Έχουμε παραβίαση ασφαλείας υψηλού κινδύνου. Και χρειαζόμαστε άμεσα τη βοήθεια της ομάδας Sonic. Το Project Shadow είναι πέρα από οτιδήποτε έχουμε αντιμετωπίσει. Η ιστορία του Shadow ξεκίνησε όπως και η δική σου, Sonic. Αλλά εσύ βρήκες την οικογένεια και τους φίλους. Ο Shadow βρήκε μόνο οδύνη. Και απώλεια. Λοιπόν, έχουμε έναν πονηρό εξωγήινο να πιάσουμε. Πώς θα τον βρούμε? Ξεκινάμε με την πύρινη μπάλα. Τέλεια! Ξεκινάμε με την τεράστια πύρινη μπάλα. Είναι πολύ πιο εντυπωσιακός από το σκατζόχυρο που είχα αντιμετωπίσει. Φίλε, σ' ακούω, δεν έχω φύγει. Παρδαλόχρωμο παρεάκι. Δεν θέλουμε να γίνουμε βίαιοι. Εγώ βασικά Sonic θέλω να γίνω βίος. Να κλεισόκι! Σειρά μου. Μπορούμε να το συζητήσουμε! Είναι πολύ δυνατός. Sonic! Δεν πιστεύω ότι το λέω αυτό, αλλά χρειαζόμαστε ξέρετε ποιον. Πολύ κακή ιδέα. Και πότε με σταμάτησε αυτό? Δόκτωρ, έχουμε επισκέψεις. Τι κατάντια, Ρομπότνικ, πώς είσαι έτσι? Θέλουμε τη βοήθειά σου. Υπό έναν όρο. Φύγαμε! Για δράση! Αφού δεν μπορώ να κατακτήσω τον κόσμο, ας τον σώσω λοιπόν! Δεν μου κάνει στολή. Μα κύριε, δεν έχω εφάσμα να φτιάξω άλλη. Σου βρήκα. Όταν τελειώσουμε, δεν θα έχει μείνει τίποτα. Όχι κολπάκια! Τι πήγες κι έκανες? Αυτό που έπρεπε. Καλώς το αγόρι μου. Αδύνατον. Είναι. Δεν μπορεί. Όχι. Είσαι. Είμαι. Παππούλη. Με πλαδαρή σάρκα γιωστά.